Σώσε με καθώς τα χώνα αγχώνεσαι. Το πως πατώ δεν χώνεψες. Το προσπαθώ καιρό για δες. Μπαίνω στο πως μαγκώνεσαι. Κολώνες και μαγκώνεσαι. Και κολώνεσαι. Στους αγώνες αγωνίζω το μαχαίρι. Κι απ' την άλλη κανονίζω το χαρτί σου. Και υπογράφω με το χέρι που δεν χάνει. Μοκάρι στη ρακέτα κι ας κρατώ μικρό καλάθι για τα ψώνια μου στο φάνη κι είναι φως φανάρι. Φάρι τρέχω, μπάτς πάλι τεπώ. Μας κυνηγάει το μπαστάρδι από που ξεφεύγω. Ρε τι είναι αυτό και κάθε βράδυ φέρνουνε παντού το πάρτι. Είμαστε μαζί τους ή να φέρουμε μπουκάλι. From New York του Κάλι ξέρει να βαρτάρει. Μπάτσι έχουν αντιγράψει μέχρι και του γόνατου τη στάση. Όπα φίλε λίγο μήνες όταν είναι αυτό τη φάση. Δεν λέω άλλα, η οικογένεια δεν θέλει να μείνει. Άποροι εντάξει, μη μένεις κι απορείς. Η τάξη έχει τελειώσει, τι ξεκινάει άποροι. Η ρήμα έχει ριζώσει, οι ρίσεις με τα ρίσεις έχουν διαφορά όποιον και να ρωτήσεις. Μέχρι και η Σύρη θα στο βγάλει, σου συρρυκνώνει το κεφάλι. Στο ξυρίζει με ξηράφι, θα στο σύρει στο χορτάρι. Ναι σαν να κρατά ραβδί, ο Σύριος με το χάρι. Είσαι Σύριος πάλι, είμαι serial, crunchy, όχι killer. Thriller, εισιτήριο, darling, χωρίς επιστροφή. Έχει ετικέτα από τον Άδη, λυρική καταστροφή. Πάνω στο beat και ποιος μας πιάνει είναι ειδική τεχνική. Δεν είμαστε ενδύμαχο, τα μέσα σου δει. Δεν μιλάω ποιητικά, έχεις απλώς ξεκυλιαστεί. Και σε κοιτάν τα αρπακτικά σαν την πιο πόφητη τροφή. Σε περιμένουν στη στροφή που προσπαθείς να φτάσεις. Μορακείς και δεν μπορείς, μα θες δεν θες να φτάσεις. Και όταν σε βρει, σε προσκαλεί στο πάρτι να χωθείς. Για να γιατρευτείς και σου πλασάρει μια ζωή που έχεις ονειρευτεί. Μα σου πλασάρει και το όνειρο σε πιο φθηνή τιμή. Ποτίζοντας με κόνιο την κάθε σου στιγμή. Φροντίζοντας από μικρό παιδί το μυαλό σου να χαθεί, να επηρεαστεί και να εντυπωσιαστεί από εικόνες που αξίζουν μια λέξη καταθλιπτική. Φαντάσου όλο αυτό να έχεις και μένα σε beat. Η κατάληξη είναι εξωφρενική, σαν να έχεις σε αμάξι τα φρένα ποδηλάτι. Ολόταχο στον τοίχο και μέσα σου στην άκρη. Μαζί και μια γιαγιά που δεν έκανε στην άκρη. Άμα δεις πως αντιδράει, πάτα της και το κεφάλι. Είναι σκληρός ο κόσμος, κάπως πρέπει να το μάθει. Είναι δυσβατός ο δρόμος, πρέπει να πατήσεις ώμους. Πως θα γίνεις κληρονόμος, παίζοντας κλέφτες και αστυνόμους. Ξέρω μισή από τους υπονόμους, ανεπάγωγοι στους νόμους. Χωμένη βαθιά μέσα στη μουσική. Πιο όμορφα στενάκια από αυτά του NSC. Αυτόματο πιλότο βάζω σε εξερεύνηση. Ενώ το team χαζεύει τις πτυχές της μελωδίας. Γυρνά πάνω στη γη μας που κατεβήκαν από το διάστημα. Έλα να σε διδάξουμε μαθήματα στο πως ανατινάζουμε τα γήπεδα. Η στίχη μας τα χείλη σαν συνθήματα και δυστυχή ραπάδες στα σφραγίσματα. Βγαίνω στη σκηνή με το μπούτσο μου στο χέρι. Οι πιο πολλοί MCs κυνηγάνε το κασέρι. Εγώ για σας εκεί απλό χερά το δίνω. Από ό,τι ξεραθεί σας ταΐζω λίγο και το κοινό να γίνεται καπνός. Με τόσο χόρτο που έχω πιει μπροστά μου υπάρχει θαϊκός. Το πενταφύλλι στην ψυχή και στο μυαλό μου πάνικος. Φορώ μια πράσινη στολή και το βρακί σαν χόρηγο. Παρατηρούνε οι πιστοί πως έσκασα από τον ουρανό. Ευχαριστούμε πολύ, καλώς ήρθατε στο Greenman Show. Βάζω τρίμα στο χαρταγυρίζει λαοπός. Βάζω τη ρήμες στο τσαντάκι Eastback bro. Όπως τη ρήμα στο μετρημένο flow. Μες στο στημένο show, σκαοχεσμένο show. Σας έχω λουζαμένους και αξίριστο το μουσι. Μου λένε μη σταμάτα το μη λιούσι. Τους απαντάω άραξε και κάτσε να ακούσεις. Ή πιο σωστά με ένα κουπλέ μαζί να την ακούσεις. Αυτό εδώ που κάνουμε δεν είναι μουσι. Κι είναι ποίηση και δεν φορά χρυσά και γκούτσι. Ούτε σε κλιπ δεν θα μας δεις πάνω σε σκάφος μούτσι. Όλα φελώνουν όταν χώνω μαραμπού και πούσι. Το μόνο που έπιασες από όλο το κουπλέ είναι το πούσι. Χωμένη βαθιά μέσα στη μουσική. Πιο όμορφα στενάκια από αυτά του NSC. Αυτόματο πιλότο βάζω σε εξερεύνηση. Ενώ το team χαζεύει τις πτυχές της μελωδίας. Γυρνά πάνω στη γη μας που κατεβήκαν από το διάστημα. Έλα να σε διδάξουμε μαθήματα στο πως ανατινάζουμε τα γήπεδα. Η στίχη μας τα χείλη σαν συνθήματα και δυστυχή ραπάδες στα σφραγίσματα.